με ένα ψαράκι. Δεν είναι. Θα τους αφήσω στον αέρα. Το γυναικάκι μου θα φάει ψαράκι σήμερα. Ναι. Έλα Βασούλα. Μην κοιτάξετε τώρα που είναι κίτρινη. Έχουμε συγκινηθεί. Σας βλέπω, είσαστε συγκινημένες. Έχουμε συγκινηθεί που θα φάμε ψαράκι. Για να δούμε τι εκλεκτά μας έχουν ετοιμάσει εδώ τα παιδιά. Έλα ρε Παπαστερίου, ναι. Τα ακούει κάνεις και σενάριο. Αρχίζω από το πιάτο μου. Αλλά θα είναι χαλιατάκι και οπότε Ναι. έτσι που δεν βγαίνω ποτέ καλές φωτογραφίες και αποφεύγω. Είναι βίντεο αυτό. Ακόμα χειρότερα. Παιδιά μου τι ξέρουν αυτό. Η ντοματούλα είναι από τον κήπο. Α, και ο γιόγκας μου. Θα φάει και ο Τάκης. Εμείς δεν θα πάμε να τη Παιδί μου δώσ' δοκιμάσουμε. την ένα τι φάει ο Τάκης. Πάει να δοκιμάσει από το κύριο ντοματά. Εγώ θα δοκιμάσω. Όλοι από ένα κομματάκι θα φάμε. Ρε Βάσο, τι λες τώρα, δεν δοκιμάσει την Για ντοματούλα. το χρόνο Παντελή. Την ντοματούλα που βγάλε ο κήπος σου. διπλές. Την ντοματούλα του κήπου σου θα δοκιμάσεις. Τώρα μπορεί κανένας να πάρει να με βγάλει και εμένα. Όχι παπά, δεν μπορεί, άσε μας Και εσείς να να μου φάμε. να μην φαίνεται ένα μαράκι. Να μην φαίνεται το Ναι, στολουνάκι. ναι, Μην πρόσεχε, Ώστε να να έχει μιλάει, συνέχεια. μιλάει στην κάμερα Γεια σου. Ναι, ναι. και λέει να μην φαίνεται το στολινάκι. Φτιάξε το για κανάκι. Αυτός είναι ο χέμος μας. Κούκλα μου εσύ. Έτσι να μιλάς, να είναι Ναι. ομοίωσα. Από εκεί είναι ο Τακούλης. Ορίστε. Τακούλη χαμογέλα. Χαμογέλα. Α, μπουκώθηκε τώρα, δεν μπορεί. Δεν μπορεί τώρα να χαμογελάσει. Σε κοιτάζει ο γέμο, δώσε και του παιδιού λίγο ένα μεζεδάκι. Μεζεδάκι. Ναι. Εδώ είναι τα μαριδάκια μας. Καλά θα σου βάλει Τάκη Μάρο. Τάκη, εντάξει είσαι. Ναι. Ωραία. Μάνα, χάσε να φας. Πώς κλείνει τώρα? Πατάς από πάνω ένα κουμπάκι που έχει και